Καλή σας μέρα. Ως πρόεδρος της Τεχνόπολης, σας καλωσορίζω. Ένα από τα ελάχιστα μουσεία που αναφέρονται στη νεότερη ιστορία της πόλης μας, ένα από τα λίγα βιομηχανικά μουσεία της χώρας μας και το μοναδικό στην Αθήνα, το Βιομηχανικό Μουσείο Φωταερίου είναι μια πραγματικότητα. Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω και εγώ από την πλευρά μου σήμερα στα εγγένεια του Βιομηχανικού Μουσείου Φωταερίου. Θα προσπαθήσω να σας παρουσιάσω εγώ με λίγα λόγια πώς δημιουργήθηκε αυτό το μουσείο και ποια είναι τα βασικά του χαρακτηριστικά. Γιατί είναι το πρώτο βιομηχανικό μουσείο της Αθήνας και γιατί είναι ένα ανοιχτό μουσείο που σημαίνει ότι έχει ορισμένες ιδιαιτερότητες που πρέπει ο επισκέπτης να τις καταλάβει. Καλώ στο βήμα τον Δήμαρχο Αθηναίων Γιώργο Καμίνη να εγγενιάσει το Βιομηχανικό Μουσείο Φωταερίου. Αξιότιμε κύριε Γενική Γραμματέα του Υπουργείου Ανάπτυξης, εκπρόσωπε του κυρίου Πρωθυπουργού και της Κυβέρνησης, κύριε εκπρόσωπε του Προέδρου της Αξιωματικής Αντιπολίτευσης, κύριε εκπρόσωπε του Προέδρου του ΠΑΣΟΚ, κυρία εκπρόσωπε του Προέδρου της Δημοκρατικής Αριστεράς, κυρίες και κύριοι βουλευτές, κύριοι εκπρόσωποι του Περιφερειάρχη Αττικής, κυρίες και κύριοι. Ο Δήμος Αθηναίων σας υποδέχεται με μεγάλη χαρά εδώ στην Τεχνόπολη του, όπου σε λίγο εγκαινιάζουμε το πρώτο βιομηχανικό μουσείο που αποκτά η πρωτεύουσα. Οργανώθηκε στη θέση του παλιού εργοστασίου φωταερίου που το 1862 άρχισε να λειτουργεί ως πρώτη μονάδα παραγωγής ενέργειας στην Ελλάδα. Κυρίες και κύριοι, το Βιομηχανικό Μουσείο της πόλης είναι γεγονός. Σας ευχαριστώ πολύ.